Λοιπόν, βάλε να ακούσουμε από την αρχή. Δυνατά όμως, βάλτο, δυνατά. Έτσι γενικά ρε Πειραιάς. Να δω, Κάτσε. Ή έτσι αγαπάει. Ελάτε κούτσα που σας τα έλεγα. Πάμε λίγο τον ύμνο, έλα. Στεφανωμένε, μεγάλε και τρανέ, που έχει δύναμη σου, Ολυμπιακέ, το πύργο σου κόσμο, που δεν είναι Ολυμπιακέ, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Ολυμπιακέ, ομαδάρα μου, μεγάλη μου αγάπη, Ολυμπιακάρα μου. Έλα εδώ, τι ανακαλώς αυτά. Όπω η Σαμούτσα. Όλοι Σαμούτσας. Λοιπόν, Για πάμε τον Αλενίνο. Αυτό το ψεύτικο. πάμε, γιατί δεν ακούνε να Για πες τα παλιά, τι μου την κοιτάτε, πού πήγε. Άνοιξε. Το δυνάμω στέλτο. Ξανά στο Πειραιά. Αυτά είναι φωνή. Ναι. Έχει, Μάρο, έχει. Να πω ένα τραγουδάκι. Κάσε ρε. Δεν μπορώ άλλο να αρρωσταίνω. Να ακούμε και εμείς τι είπαμε στα ταξό. Και να περιμένω μια ζωή μόνη μου να μένω και να Λοιπόν, όταν τελειώνουν τα παιχνίδια, ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ. Γιατί είπαμε, δεν ξεχνάμε. Έτσι. Και το πίσω. Θα σας τα διαβάζω. Θα σας τα διαβάζω. Πάω Κεράλες στη Λεωφόρο, παίζουμε ακόμα μια φορά. Τελειώστε το πρωτάθλημα μέσα στο σπίτι τους. Πάρε! Άντε, γεια. Ακονίζει το μήλι του ο Μανώλης. Πού να δεις ο Γιαννακόπουλος. Άντε, γεια. Ένα λεπτό. Το θέλω, Μαρκαριάν. Το πήρατε. Πάρτο. Πάρε! Πάω Κερά πρωτάθλημα ξανά. Πάρε και το πρωτάθλημα. Φέρε κάτι, δεν έχουμε. Δεν έχουμε άλλη. Έχουμε ένα εδώ πέρα. Έχουμε και αρχεία, έχουμε και άλλες εκπομπές. Πελάτες, γεια σας. Εσείς είστε οι πελάτες. Οι καλύτεροι. 70 νίκες τώρα ο τρίτος, 42 εσείς. Σας λέει τίποτα το 7. Σαν Το 7. Το 7. Έτσι Σας λέει νικάει τίποτα. η 7.
όσους αμφισβητούσαν τον Ολυμπιακό. Όσοι τον πολεμούσανε. Για τον Μαργαριά που ήταν αείπτος 2 χρόνια και μας τα είχαν κάνει, μην πω. Για τον, σε ποιον, στον Α. Για τον Φίσα. Βάλτε όποιο δημοσιογράφο θέλετε, τον Φίσα που θα πανηγύριζε μες στη Ριζούπολη, θα μας γκρέμιζε τη Ριζούπολη. Την γκρεμίσατε και τη Ριζούπολη. Τώρα που δεν το αφιερώσεις Φίσα, για πες μας. Εμείς έχουμε να το αφιερώσουμε. Κορόιδα, δεν την γκρεμίσαμε την 7 στο Καραϊσκάκι. Τελευταία την αφήσαμε, ξέρετε γιατί. Περίμενε το 7ο. Κάποιοι εκεί μέσα περιμέναν το 7ο. Και τώρα τι νομίζετε? Ότι επειδή πήραμε 7 και καλά τελείωσε, αράξαμε? Πήραμε το 7ο και πάμε για 8 μάγκες. Του χρόνου θα έχουμε άλλα. Άλλα νούμερα. Άντε ρε και εσύ από πίσω. Έλα τώρα εσύ, έλα τώρα Λάκη. Έλα τώρα, άντε ρε τραβαφή από εδώ ρε. Άσε ρε. Λοιπόν, άκου. 20 φράγκα στήξει ο λαγός. Να πούμε ότι αυτό το πρωτάθλημα είχε συμμετοχή και η διοίκηση, οι παίκτες, αλλά συγχωρέστε με, την πιο μεγάλη συμμετοχή σε αυτό το πρωτάθλημα το είχαμε εμείς. Εμείς πιστέψαμε από την αρχή, εμείς είπαμε κάποια πράγματα στους παίκτες μας και στη διοίκηση του Ολυμπιακού που και εκείνοι τα ίδια λέμε, έτσι. Απλά εμείς ήμασταν λίγο πιο... Εμείς γεμίσαμε όλα τα γήπεδα που αγωνιζόταν ο Ολυμπιακός. Αυτό το πήρε η θύρα 7. Καθαρά. Τα γκολ οι παίκτες μας. Ρε Μανολάκη, μια μπανάνα. Μάνο! Από το πουθενά βρέχει μπανάνα. Αραπάκο! Πώς το κάνω αυτό. Μέσα σε ξένο περιβολάκι, τρύπες γιατί... Και το ότι χαλάγανε το στόμα σας μας κάνει ακόμα παραπάνω χαρούμενοι. Έτσι, γιατί μας Πάλι βρήσατε σήμερα τους καιρό. νεκρούς, αλλά ακόμα και νεκροί την ομάδα σας. Νικάνε οι Ολυμπιακοί. Έτσι, μπράβο. Έτσι εξηγείται ο κόσμος του Ολυμπιακού. Λοιπόν, κάτσε Τάκη να πούμε ένα πράγμα. Είχαμε εδώ πέρα 2 εβδομάδες μηνύματα. Την Κυριακή το βράδυ θα βγείτε? Βγήκαμε. Δείτε μας. Εσείς θα βγείτε? Λοιπόν, βγαίνετε και πέστε το πόνο σας. Και πέστε, βρίστε Φιλιππίδη, βρίστε Μαργαριάν, τους παίχτες σας. Γκρεμίστε την Παιανία. Για να πούμε και για τον Μπόατεκ. Σήμερα δεν κλείνω κανένα Παναθηναϊκό. Πέστε μου τον πόνο σας. Ήδη πήγα στην Παιανία από ό,τι λέγανε τώρα. Δεν με νοιάζει ρε, ας πάνε που θέλουνε ρε. Τι για προπόνηση? Ας πάνε μαζέψουν στα φίλια. Φορές κάθε Κυριακή. Το πυροβολικό, δηλαδή εννοώ, τα γκολ ήταν μόνο 3. Έχετε χάρη που οι παίχτες είχαν τρελαθεί, όχι τη δικιά μου. Μπήρα. 13. Έχετε χάρη που οι παίχτες είχαν μουλαθεί με τον κόσμο και χάνανε το ένα γκολ τους από το άλλο. Έχετε χάρη. Πηγαίνατε πάλι για μπλουζάκι. Ναι, Αλέκο, δεν σου είπα όμως ρε φίλε που με ρωτάς πριν τον αγώνα πώς θα έρθουμε. Τι σου είπα? 3-0 μου είπε. Εγώ παρακάλαγα μην μόνο που έκανε λάθος το τρίτο. Αφού ήταν στο βίντεο. Το τρίτο γκολ έκανε λάθος. Ο αγώνας σήμερα ήταν στο βίντεο. Ο αγώνας ήταν την Πέμπτη. Τα λέγε δεν το πιστεύετε. Λοιπόν, Ελλάς, Ευρώπη, Παναθηναϊκός, έτσι σας αγαπάει. Ολυμπιακός. Πώς άλλως θέλετε να το δείτε? Λοιπόν, και επειδή μου έχετε ζαλίσει με κάτι συνθηματάκια όλο το λαό του Ολυμπιακού, θα σας πω κάτι. Τα κράνη τα φοράμε επειδή τα μηχανάκια, ξέρετε, τρέχουνε. Και δεν έχουμε παπιά, έχουμε μηχανές, άστα να πάνε. Δηλαδή, θα έχω εγώ το μηχανάκι μου, θα τρέχω με 100, θα πάτε στην αστυνομία το οποίο τρέχω με 100. Αυτή είναι η ρουφιανιά που κάνετε. Εντάξει, και μην λέτε ψέματα. Πάλι ψέματα λέγανε και κάτι σηκώνα και κάτι ψεύτικα. Μην με προκαλέσετε σήμερα γιατί. Βγείτε ρε στον αέρα, δεν μας περιμένατε. Αυτός που λέγε γιατί το πιστεύουμε. Ήμασταν συνεπείς στο ραντεβού μας. Ήμασταν συνεπέστατοι. Γεια σας πελάτες. Και κακός τέλος πάντων. Θα το μεθύσει, όχι εγώ, απαιτεί, όχι εγώ. Ποια κοινωνία. Μην τα μπερδέψω. Και όχι τίποτα άλλο. Αυτοί είναι ικανοί να πάρουν τηλέφωνο στην τροχιά, να μας σταματήσουν για κανένα αργοτές. Κοίτα, Λέκο, 7 χρόνια σαν μπάνια είναι αυτή. Όσα και τα πλάθη. 32. Αυτό είναι το πρώτο από τα επόμενα. 32 θέλω. Λοιπόν, και μην λείψει κανείς από το παιχνίδι με τον Ακράτητο. Για σχέστα. πρωτάθλημα ξανά. Έτσι. Δεν ξέρετε που έχετε επιλέξει, ρε. Σας τα λέω.
Σας λέγαμε θα τη γλιτώσει γιατί θα μείνετε μέσα στο γήπεδο και θα το κυνηγάτε. Όλη τη βδομάδα σας τα λέγαμε. Από εδώ πέρα. Για φέρε αγοράκι με αυτή εδώ τη σήμερα. Και αναρωτιόντουσα, αλλά λέγω γιατί. Το γιατί. Φέρτε να το βρω. Δεν έχει το φετινό όμως. Δεν πειράζει. Για μετρήστε τα πρωταθλήματα. Πόσα είναι εδώ ρε παιδιά. Δεν ξέρω. Είναι καλή με κομπιουτεράκι. Τίποτα. Ρε πελάτες. Ρε του ντέρμπι. Και τις μεγαλύτερες... Κοίτα ρε πρωτοσέλιδο αύριο. Μαύρο θα αναλέγω. Ούτε φωνή, ούτε ψυχή. Ούτε φωνή, ούτε ψυχή. Ποιοι θα μας τελειώνανε μέσα στη Ριζούπολη. Αχ. Και ακόμα τώρα που φτιάχνετε το Πειραιάς. Κάνε στο Βαζελόπουλε. Πουρέ. Το πουρέ είναι πουρέ. Από πατάτα. Μην μου βρίζετε. Σ' ακούνε. Δεν είναι να το πω εγώ. Σ' ακούνε. Λοιπόν. Φώτη μου, το τηλέφωνο σου το άφησες και δεν το σήκωνες. Δεν πειράζει, είσαι να τυχερός του Τάρακο. Αλλά να σου πω κάτι, επειδή είσαι παλικάρι Βάζελος Φώτη, γλίτωσες τα 1.000 ευρώ που βάζαμε στοίχημα. Δεν μου φαίνεις 100. Και κάτι κασόνια μπύρες είχαμε βάλει. Όχι, να είσαι καλά, φίλε. Φέρτε να πιω, να ξημερωθώ. Πω, τι μπουκιτσί ήταν αυτό. Γεια σας, πελάτες. Μάλλον η δηλώση του Πρόεδρου. Λοιπόν, μην ξεχάσουμε ρε. Τον Γκάλοπ ρε. Μέχρι και το ΣΕΑΤ χάσατε. Μέχρι και στον Γκάλοπ το χάσατε. 65%. Το 30 κέρδισε. Και εκεί πάλι χάσατε. Πού κερδίσατε. Πού. Δικαιολογία τώρα πού θα βρείτε, τι καραμέλα θα πάρετε να πείτε. Η διαιτησία τι έγινε. Έφταγε. Ποιος έβαλε το τρίτο γκολ. Πού είναι η άμυνα η Γρανίτης του Παναθηναϊκού, η άμυνα Γρανίτης. Η άμυνα Γρανίτης πού είναι. Και ο Ολυμπιακός που έχει πρόβλημα στην αμυντική του γραμμή. Το σφιχτοδεμένο σύνολο, πού ήταν. Τι ωραία ανάπτυξη ήταν αυτή που έκανε ο Παναθηναϊκός. Καταφύγιο σύστημα. Τι γιώμα ήταν αυτή. Πάντως εμείς δυνατότητα, γι' αυτό και τους τα ψέλναμε, και εγώ και ο Αλέκος και ο Άκης και ο Δημήτρης και γενικά η θηρεύτα. Δεν μπορεί τώρα ο Τζιοβάνι να περνάει μόνο 2 παίκτες. Θα παίρνω αυτά που έκανε σήμερα. Αυτή είναι η ομάδα. Ποια είναι ρε ο Κόλκα που ήταν σήμερα. Ρε το Μίλι που ήτανε. Άκου το Μίλι επειδή είναι ναυτική λέξη ανήκει στον Πειραιά. Εσείς επειδή είστε κολονάκι χρησιμοποιήσετε το χιλιοστό. Τόσο το έχετε. Και αυτό ξέρεις. Σε μεγάλη έξαρση, έτσι, σε έπαρση. Το Μίλι είναι πειραιώτικη λέξη. Σε έπαρση. 1500 μέτρα είναι το Μίλι. Έλα εκεί. Μάλλον δεν μου κάνει. Έλα. Από Πειραιά. Από Καραϊσκάκη, Αλεξάνδρα πόσο είναι. 7 χιλιόμετρα. Αυτό μου κάνει. Ναι. Δεν είναι εδώ μέσα ο Μίτσο. Κάνα πρωτάθλημα. Τι θα γίνει, Μίτσο. Ο Άκης. Έλα, Άκη μου, πάρε. Καλησπέρα. Αυτό. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε. Καλά. Ένας φίλος σου είμαι. Ποιος. Παύλος Ιχολήπτης Μούσες. Παιδιά! 7! Σαν 7. 7 αγόρμα. Του χρόνου θα μετακομίσουμε στην 8. Αύριο στο μαγαζί να το κάψουμε. Κάτσε με προλάβω και σήμερα. Σήμερα έχουμε ρεπόρετα και τι να κάψουμε. Εντάξει. Αύριο όλοι, εκεί. Έγινε. Να είσαι καλά. Άντε, γεια. Ναι. Σας τα έλεγα από το καλοκαίρι εδώ. Ψέματα ποτέ δεν σας είπαμε. 3-2 χάσαμε, ήρθαμε σήμερα για πατήσια, για φιλά. Ξέρω εγώ που περνάτε και τους δρόμους σας. Τα φωνάζουνε μπάσκετ τα Ξέρετε τι πιστέψουν. σας λέω τώρα. Τα φωνάζουνε μπάσκετ τα πιστέψουν. Εντάξει. Έχετε μια εβδομάδα καιρό. Και όταν λέω έχετε μια Και εβδομάδα ήμασταν και καιρό, συνεπείς, να έτσι. κυνηγήσετε ποιους, αυτούς που σας ξανακάνανε ρόμπες. Σας ξανακάνανε ρόμπες. Ρουφιάνι. 2.000 ρόμπες και ρουφιάνοι ήρθανε. Ρουφιάνι. Αυτό ήρθανε. Από Μαρούση πλευρά. Η καλύτερη Ο του. ένας. Καλά, Ένας ένα μαζευτήκανε, πούλμαν που είχε γίνανε. μπει και ξέχασε και κατέβηκε. Γι' αυτά λέγατε και καλά ότι θα έρθετε και θα γίνει. Αυτά και θα έτσι κάνω, αυτά ξηγέται η είναι. θύρα 7, ρε. Μπράβο. Σας τα λέω, δεν σας τα λέω κοροϊδά. Μας εντυπωσιάσατε πάντως. Τι κερκίδα ήταν αυτή. Φανταστική, φανταστική. Ρε δεν ακουγόμασταν Πίστη. καθόλου ρε. Τι Εγώ ήταν πάνω αυτό απ' το όλα, πράγμα. Αλέκο, μου άρεσε η πίστη που Τι είχαν. φωνή ήταν Το αυτή, πιστεύατε πάρα πολύ. Τι φωνή είναι αυτή.
Τις φανέλες. Καταρχήν, μάλλον τις βγάζει γιατί πιστεύετε την ομάδα σας. Μετά, και στο Λοβιζιά και Κιλιέτε. Ρε, ο Λοβιζιά είστε, ρε, και Και Κιλιέτε. στο κάτω-κάτω, εμείς δικαιούμαστε να έχουμε και κοιλιά που ξεπατωνόμαστε κάθε Πάσχα και μετά στα αρνιά. Εσείς, Μάκες, εγώ δεν έχω. Εγώ έχω πάντως. Όχι, εντάξει. Ποιος έδωσε. Αγοράκι μου. Εγώ κοινωνάω συνήθως. καλησπέρα. Λοιπόν, συγχαρητήρια για την ομάδα μας. Χάρηκα πάρα πολύ που θα πάρουμε το 7ο γιατί ήμουνα μέσα στο Καραϊσκάκι το 81, μέσα στη θύρα 7, με το συγχωρεμένο τον Ατήλιο. Και Όλοι το εκεί ήμασταν. χάρηκα πάρα Όλοι εκεί πολύ ήμασταν. σήμερα με... Τι να σου πω να πούμε. Αλλά παίξαμε και μπάλα σήμερα, παίξαμε και μπάλα. Τα μπαλάκια μπήκανε πάντως. 90 λεπτά ολοκληρωτικά τώρα. Τι να να του λέμε. τσούσει. Και να γαμηθεί αυτός ο Γιώργος. Όπα, άστονε. Μη μου- Έλα, δεν θέλω τέτοια Για να δεν πούμε. θέλω. Άστο. Εμείς θέλουμε ένα πράγμα από. Θα βλέπετε καθημερινά την εκπομπή. Καθημερινά δεν θα μου πάτε πουθενά. Ούτε καλοκαίρι έχει φέτος πάλι, ούτε διακοπές, ούτε μπουζούκια, ούτε τίποτα. Εμείς δεν θέλουμε. Θα βλέπετε την εκπομπή για να μαθαίνετε τα χαΐρια σας. Πώς θα Το αντέξουμε. καταλαβαίνετε. Πώς θα αντέξουμε πάλι. Πάλι μπουζούκια, διακοπές. Πάλι πρωταθλήματα. Παραλίες. Έχουμε μάθει Κόκκινη. 7 χρόνια Παραλίες, τα καταπληκτικά. καλύτερα σχήματα έχουμε μάθει. 7 χρόνια έχουμε τα καλύτερα σχήματα. Πάντως η θύρα 7 δεν θα πάει διακοπές, θα πηγαίνω έρχεται τριήμερα. Γιατί από εδώ και πέρα θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Εμείς τι είχαμε πει, Αλέκο, προτεραιότητες. Το πήραμε, το πήραμε. Τώρα πάμε για τα μέλη. Α, εκεί έχει άλλο. Άλλα. Έχει άλλο εκεί. Ελάτε, Πες μας τον καιρό. Θα βλέπετε το νούμερο να αυξάνει και εσείς θα μου είσαστε Μάγκες, βγέστε να σας βαφτίσω. με το μίλι. Με το μίλι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα Τάκη, συγχαρητήρια. Τι ομάδα είσαι. Ολυμπιακός είμαι, τι με πέρασες δηλαδή. Λέγε, να σου πω εγώ, λέγε. Τι λέγε, τι λέγε. Άντε, γεια! Αυτό δεν είσαι Ολυμπιακός. Κάτσε ρε φίλε. Τάκη, συγχαρητήρια γιατί με τους άλλους δύο, άματος είσαι. Θα λέτε θύρα 7, συγχαρητήρια. Όχι Τάκη. Καλησπέρα. Στα βουνά. Έλα, εκεί. Τι πήγατε. Πήραμε το 7ο και πάμε για το 17ο τώρα. Ναι, Ναι. Μέχρι το 17ο έχουμε συνέχεια. Λοιπόν, θέλω να σας κάνω μια πρόταση. Ακούτε. Ακούμε. Έχω μια σκηνή που παίζει ο Βέγκος και φωνάζει πελάτες μου. Αυτό θέλω να βάλετε εκεί να το έχετε ως Θα το λόγο. βρούμε το κι αυτό. βρούμε. Εδώ βρήκαμε το κουνελάκι, Θα αυτό το δεν θα βρούμε. βρούμε. Αυτό είναι ωραίο. Πελάτες μου να φωνάζει. Τα ψέματα. Βέβαια. Και καλά. Τέτοιοι πελάτες δεν έχουν ξαναπεράσει. Η καλύτερη. Όποια εποχή του χρόνου, παράπονο, τα παιδιά ψωνίζουν πάντα. Πάντα. Χειμώνα, καλοκαίρι, άνοιξε όλες τις Στην κολεξιόν. υγεία Στην υγεία σας. του πυροβολικού. Στην υγεία σας. Κάνε μπαίνω, ο Τζιοβάνι. Ωραία. Δεν πειράζει καθώς μέσα είναι. Λοιπόν, Όταν παιδιά, Γενικά στο Δεν πυροβολικό. λέγανε θα το πάρουν οι παίχτες με προσωπικότητα. Αυτοί το πήρανε. Τι το πήραν. Αυτοί το πήρανε. Οι παίχτες που είχαν προσωπικότητα. Πάντα Οι τέτοια. παίχτες που είχαν ψυχή και τσαμπουκά. Το δείξαμε από το πρώτο λεπτό. Βέβαια. Πάντα τέτοια για να προχωρήσουμε μέχρι το 17ο να φτάσουμε. Και βάλε. Ναι. Ήμασταν χόρτα. Λοιπόν, αφού δεν πήρανε αυτό, Δεν μπορούμε να το χάσουμε. Που Δεν άνοιξε. είμαστε- Δεν μπορούμε. που ανοίξανε τα πόδια, χαλκιάδες, οφιτζίδες, Άρης. διαιτητές, Άρης. Άρης, Παπάρης, όλοι κάνανε τα χειρότερα. Στείλανε τον Ιωνικό Β' Εθνική. Δεν το πήρατε με τόσα λάθη που είχαμε εμείς, σαν θηρία αυτά τα λέγαμε έτσι. 4 προπονήσεις και τα λοιπά, αλλά στήκαμε στην αξία του παιχνιδιού και το πήραμε και του λαού. Του χρόνου ξαναπέζουμε. Μετά γυρνάμε στο Ρε, Καραϊσκάκι. Μπορεί να μας τιμωρήσετε πάλι να πάμε, ξέρω εγώ, όπου θέλετε. Με τα Βγείτε, συστήματα και τα βγείτε. βολεύει τον Παναθηναϊκό. Βγείτε. Το δεμένο αλλαγή σύνολο. τώρα, Για να είναι σας αλλαγή. δούμε αύριο. Λοιπόν, παιδιά, να είστε καλά. Και εσύ να σε Γεια σου, καλά. γεια σου. Καλά. Πάντα έτσι, να έχουμε πάντα πρώτα.